Με μικρή καθυστέρηση, ερωτήσεις και απαντήσεις για το σεμινάριο Αναζωογόνηση Νου και Σώμα που έγινε πριν λίγες εβδομάδες και λογικά μέσα στις επόμενες εβδομάδες θα επαναληφθεί μέρος αυτού του σεμιναρίου για όσους δεν μπόρεσαν να το παρακολουθήσουν. Επίσης, στο τέλος θα δώσουμε και κάποια νέα και κάποιες ανακοινώσεις τα οποία πολύ πιθανόν να ενδιαφέρουν αρκετούς από εμάς. Φλόρα, λοιπόν, ίσως όταν δεν υπάρχει δράση για κάποια περίοδο να αγκυροβολεί η ψυχή ενέργειες, έτσι δεν είναι? Συνήθως έτσι είναι, διότι όταν είμαστε σε λιμνάζοντα νερά, δηλαδή δεν υπάρχει κίνηση, τότε σταματάνε τα πράγματα, σταματάει και η ζωή. Η ζωή είναι κίνηση και η ζωή επιβραβεύει την κίνηση. Οπότε γενικά καλό θα είναι να υπάρχει δράση και εννοείται να κάνουμε κάποια πράγματα τα οποία δεν μας αφήνουν στάσιμους και στατικούς. Ασφαλώς μπορούμε κάποιες φορές να έχουμε αυτή την ανάπαυλα, αυτή την αναζωογόνηση, η οποία δεν χρειάζεται να έχει απαραίτητα δράση, αλλά και καμιά φορά χρειαζόμαστε να πάρουμε και μία απόσταση από όσα συμβαίνουν για να μπορέσουμε να έχουμε μία καλύτερη εποπτεία. Οπότε ισχύει και το ένα, ισχύει και το άλλο. Να δώσουμε πολλά χαιρετίσματα στο φίλο τον Γιώργο. Γιώργο, έχει φτιαχτεί η βιντεάρα για σένα, δεν ξέρω αν την έχεις δει. Κεραυνός, επιστημονικές κατευθύνσεις. Σας χαίρω για τις επιστημονικές κατευθύνσεις, όμως αυτό ήταν μόνο το 20%. Στο μόνο που δεν συνηγορώ είναι το ξεκίνημα της κατεύθυνσης της φωτεινής μπάλας, ξεκινώντας από την επιφάνεια της γης. Θα προτιμούσα από ψηλά. Τώρα εδώ, καταρχάς, να πούμε ότι η μπάλα αυτή δεν ήταν η γη, δεν είναι ότι ξεκινάει από τη γη, αυτή η εκπόρευση που είδαμε. Ουσιαστικά είναι τα πρώτα επίπεδα μετά το υποτιθέμενο Big Bang, που είναι η φάση των μικροκυμάτων και των διάφορων ραδιενεργών σημάτων και απεικονίζεται με ένα συγκεκριμένο χάρτη, να το πούμε έτσι. Θα το βάλουμε τώρα να το δούμε, γιατί σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να εκπορεύεται όλη η δημιουργία από τη γεία. Εάν το βλέπαμε γεία υπό την άλλη την έννοια, την πιο εσωτερική, να το πούμε έτσι, τότε μέρος της δημιουργίας θα μπορούσε να εκπορευτεί και από τη γεία. Μία από τις πρώτες, ας πούμε, δυνάμεις. Λέει ο Γιώργος, αν στείλω αυτή την ενέργεια από την άσκηση που κάναμε στο γόνατό μου, μπορεί να είναι θεραπευτική? Εννοείται μπορεί να είναι θεραπευτική, γιατί δεν είναι τίποτα άλλο από μαγνητισμός, φως, η ίδια σου η ενέργεια, η ίδια μας η ενέργεια, η οποία είναι από αυτή την άσκηση που κάναμε, όπου ενεργοποιείς εδώ τα σημεία, υπάρχει και ένα κεντρικό τσάκρα εδώ και κάποια άλλα, τα οποία ουσιαστικά όταν ενεργοποιείς αυτή τη ροή, μπορείς να ασκήσεις την κατάλληλη θεραπεία. Μπορείς να το κάνεις στον εαυτό σου με την ίδια σου, ας πούμε, τη δύναμη και μετέπειτα σε ένα πιο εξελιγμένο στάδιο, αν έχεις ακολουθήσει κάποιες διαδρομές, μπορείς να κατεβάσεις και να γίνεις κανάλι μιας άλλης θεραπευτικής δύναμης. Αλλά ναι, αυτό που κάναμε σίγουρα μπορείς να το βοηθήσεις. Θα δεις ότι το γόνατο θα αρχίσει, αν το έχεις χτυπήσει, θα αρχίσει να σου τραβάει ακόμα περισσότερο. Θα νιώσεις ένα πιο έντονο μαγνητισμό, γιατί εκεί ουσιαστικά κάποιο από τα υπόλοιπα σώματα έχει επίσης εξασθενήσει και κατ' επέκταση θα σου τραβήξει την ενέργεια. Ρωτάει ο Μιχάλης, είσαι πάντα έτσι? Προφανώς και όχι, εννοεί, μάλλον για τη διάθεση στο σεμινάριο, εννοείται όλοι έχουμε τα πάνω και τα κάτω, έτσι, δεν έχουμε φτάσει σε κάποια επίπεδα που δεν μας αγγίζει τίποτα. Και το ίδιο είναι και για την άλλη ερώτηση που είναι βέβαια λίγο εκτός του σεμιναρίου, που είχες χαθεί. Αυτές οι νύχτες της ψυχής έρχονται και ξανάρχονται, είναι ανάλογα τη μίση, ανάλογα τα μαθήματα που πρέπει να πάρεις. Οπότε και για μένα ήταν 1,5-2 χρόνια λίγο περίεργα, τα οποία όμως ήταν πάρα πολύ καλά και παραγωγικά. Τώρα όμως είμαστε πίσω, δόξα τω Θεώ, όλα καλά. Ο Γιώργος, τα διαλύματα στη δουλειά μπορεί να είναι αυτές οι μπλε στιγμές μέσα και σε ώρα? Και αυτό μπορεί να γίνει συνείδηση, ξεκινώντας από την ώρα, δηλαδή να το πας σε μεγαλύτερα διαστήματα της καθημερινότητας. Εννοείται, Γιώργο, αγαπημένε, εννοείται. Αυτά τα διαλύματα λοιπόν τα κάνουμε μέσα σε κάποια λεπτά. Μπορεί να είναι και 1 λεπτό, μπορεί να είναι 2 λεπτά μέσα σε 1 ώρα. Ειδικά όταν είμαστε στο εργασιακό περιβάλλον, που ίσως να υπάρχει στρες, ένταση και γενικά το μυαλό μας σιγά σιγά να υπερφορτίζεται. Οπότε οπωσδήποτε είναι σημαντικό να τα κάνουμε κάθε ώρα. Εξάλλου και μια διδακτική ώρα, ακόμα και στο σχολείο, αλλά και στους ενήλικες, είναι περίπου 45 με 50 λεπτά. Όσο ακριβώς είναι και μια συνεδρία σε γενικές γραμμές. Γιατί έχουν βρει μέσα από έρευνες ότι αυτό περίπου είναι το όριο που αρχίζει η αποδοτικότητα και πέφτει. Μέχρι εκεί δηλαδή είμαστε καλά. Μετά χρειάζεται κάποιο είδους μικρό διάλειμμα. Οπότε ναι, εννοείται, το κάνουμε αυτό στη δουλειά κάθε μέρα και βέβαια ξεκινώντας από τα μικρά, όπως έχουμε πει, πάμε στα μεγάλα. Αλλάζοντας μικρά πράγματα στην καθημερινότητά μας, σταδιακά αυτά γίνονται habits, γίνονται συνήθειες, γίνονται τρόποι λειτουργίας και κατ' επέκταση αντανακλούν και στη μεγάλη κλίμακα. Οπότε ναι, ναι είναι η απάντηση.
Αλεξιάνο, μέντορας σας είναι ο καθηγητής Δανέζης, δεν είναι ο μέντορας μου, τον γνωρίζω, τον έχω γνωρίσει, τον εκτιμώ πάρα πολύ και εννοείται τον παρακολουθώ, αλλά δεν είναι ο απευθείας μέντορας μου. Είμαστε σε καλό δρόμο. Συγχαρητήρια για την προσέγγιση, ευχαριστώ. Έχω επιμορφωθεί στη θετική ψυχολογία από το Πάντιο Πανεπιστήμιο. Τι συμβαίνει με όλα αυτά και τη θετική ψυχολογία? Όλα αυτά ουσιαστικά έρχονται να δέσουν μαζί με το κομμάτι της θετικής ψυχολογίας, που όπως είπαμε και στο σεμινάριο δεν είναι αυτό που νομίζει ο περισσότερος κόσμος. Η θετική ψυχολογία δεν είναι να στροφοκαμιλίζω, αλλά είναι πάρα πολλά άλλα πράγματα. Είναι και το κομμάτι της ψυχικής ανθεκτικότητας που μας βοηθάει, είναι και το κομμάτι του να μπορώ να παίρνω μαθήματα, να μπορώ να κάνω εσωτερική αλχημία, να μετουσιώνω τα γεγονότα και ουσιαστικά να εξάγω κάποια συμπεράσματα, να με βοηθάει το έξω να γίνω καλύτερος και καλύτερη μέσα. Και κατ' επέκταση μετά να μην με επηρεάζουν αυτά ή να με επηρεάζουν λιγότερο ή με ένα διαφορετικό τρόπο. Οπότε όλα αυτά συνδέονται, είναι πολυεπιστημονικό το πεδίο για ό,τι θεωρείται επιστήμη και ότι δεν είναι ακριβώς επιστήμη, τουλάχιστον αποδεδειγμένα. Οπότε ναι, χρειάζεται όλο το φάσμα και σίγουρα η θετική ψυχολογία παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην οπτική μέσα από την οποία αντιμετωπίζουμε και βλέπουμε τα πράγματα. Αυτό βέβαια είναι μεγάλη συζήτηση, αλλά ναι, θα συμφωνήσω ότι είναι σημαντικό και αυτό το κομμάτι και είναι ένα πολύ καλό δώρο αυτό που έχεις κάνει και έχεις επιμορφωθεί πάνω σε οποιοδήποτε επίπεδο, όχι μόνο πάνω στο συγκεκριμένο. Όποιος ασχολείται με την αυτοβελτίωση του εαυτού, σίγουρα είναι σε ένα πάρα πολύ καλό δρόμο. Ο Μιχάλης πάλι, τι κάνετε στις ομάδες? Στις ομάδες τώρα είναι μεγάλη συζήτηση. Στο προηγούμενο βιντεάκι είναι ένα μικρό promo βίντεο για τις ομάδες που πρόκειται να ξεκινήσουν και μπορείς να το δεις και να συμπληρώσεις μια φόρμα επικοινωνίας που έχω από κάτω, προκειμένου να κάνουμε μια πρώτη επαφή και να τα δούμε όλα αυτά αναλυτικά. Σε γενικές γραμμές, οι ομάδες είναι κάτι το οποίο δουλεύει πάρα πολύ δυνατά, μας βοηθάει να περάσουμε γρήγορα αρκετά επίπεδα και μας δίνει ένα διαφορετικό βίωμα, μια διαφορετική κατανόηση και ένα διαφορετικό ψυχοπνευματικό και συναισθηματικό γυμναστήριο λόγω της αλληλεπίδρασης με άλλα μέλη, το οποίο είναι τελείως διαφορετικό από το να κάνεις ένας προς ένα ή να παρακολουθείς ένα σεμινάριο παθητικά. Εδώ έχουμε αρκετά ενεργό ρόλο και γενικά είναι κάτι το οποίο μας πηγαίνει αρκετά επίπεδα μπροστά. Σε οποιαδήποτε ομάδα, έτσι, μπορεί να είναι μια ομάδα εσωτερισμού, μια ομάδα coaching, μπορεί να είναι μια ομάδα στοχοθεσίας, μια ομάδα ψυχοθεραπείας. Δεν έχει σημασία, όταν είμαστε σε ομάδα παίρνουμε και κάποια επιπρόσθετα ωφέλη πέρα από τα ωφέλη που παίρνουμε στο ένας προς ένας. Το ιδανικό είναι να υπάρχει ένας συνδυασμός για να μπορέσουμε να γεμίσουμε από πάρα πολλές μεριές. Άννα, η προσφορά ισχύει για τον Ιούλιο? Όχι, ίσχυε μόνο για τότε, για την Παρασκευή που είπαμε, συν αυτό για τα μέλη των ομάδων. Χριστίνα, πολύ ωραίος ο επίλογος για την ουσία. Ναι, σε ευχαριστώ Χριστίνα. Η ουσία ουσιαστικά είναι αυτό που λέμε η περιουσία. Η περιουσία δεν είναι αυτά τα χρήματα και τα ακίνητα που έχουμε. Είναι και αυτό μέρος της περιουσίας, αλλά η ουσιαστική περιουσία είναι αυτό το οποίο περιφέρεται γύρω από την ουσία μας. Την ουσία με όμικρον κεφαλαίο. Αυτό τώρα επίσης είναι μεγάλη συζήτηση, αλλά νομίζω έπιασε μια κατεύθυνση, ειδικά λόγω του σχολείου που έκανες στη συζήτηση που είχαμε εκεί πέρα. Καταλαβαίνουμε ότι είναι σημαντικό πέρα από τα εξωτερικά να αρχίσουμε να βλέπουμε σιγά σιγά και τα εσωτερικά πλούτη. Τα εσωτερικά πλούτη είναι ενός άλλου επίπεδου, μιας άλλης ποιότητας και πολλές φορές τα εσωτερικά πλούτη μπορούν να μας βοηθήσουν να προχωράμε στη ζωή ακόμα και όταν δεν υπάρχουν τα εξωτερικά πλούτη όσον αφορά το συνειδησιακό κομμάτι. Αντίστοιχα, τα εξωτερικά πλούτη μπορούν να μας βοηθήσουν μέχρι ένα σημείο. Γι' αυτός είναι και ο λόγος που βλέπουμε ότι πολλές συμφορές αλλά και πολλές δυστυχίες αρκετές φορές συμβαίνουν σε ανθρώπους που έχουν φτάσει σε πάρα πολύ υψηλά επίπεδα οικονομικής φύσης και κοινωνικού στάτους, όμως δεν είναι ότι φταίει το ότι είναι πλούσιοι ή το ότι υπάρχει τόσο πολύ χρήμα. Αυτό που φταίει είναι η εσωτερική διαχείριση και το επίπεδο που βρίσκεται ο καθένας εσωτερικά, το οποίο αντανακλάει σε όλο αυτό το έξω το τελικά τι συμβαίνει. Οπότε ναι, είναι πολύ σημαντικό να στραφούμε και προς τα μέσα. Σχετικά με το διαλογισμό, μας λέει η Μαριάννα ότι άλλοι συγκίνηση και δέος, αυτό που νιώσανε, και άλλοι δεν τα καταφέρανε. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας στεναχωρεί, γιατί είναι καθαρά θέμα προπόνησης. Από τη μία είναι θέμα προπόνησης, δηλαδή άμα το κάνεις την πρώτη φορά μπορεί να μην είσαι τόσο ανοιχτός ή μπορεί να μην ξέρεις πώς να λειτουργήσεις, ας πούμε, τη φαντασία σου. Εξάλλου υπάρχουν και πολλά
τέτοια. Μπορεί να είναι διαλογισμός, καθοδηγούμενος, μπορεί να είναι δημιουργικός, μπορεί να είναι δημιουργική φαντασία, μπορεί να είναι οραματισμός, μπορεί να είναι πάρα πολλά πράγματα και αρκεί να βρούμε αυτό το οποίο μας ταιριάζει περισσότερο, αν δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα. Επίσης, εάν για κάποιο λόγο δεν μπορεί να λειτουργήσει, που συνήθως σε όλους λειτουργεί αργά ή γρήγορα, εάν για κάποιο λόγο υπάρχει κάποιος ή κάποια που δεν της βγαίνει καθόλου, τότε αυτό σημαίνει ότι έχει πολύ υψηλά κάποια άλλη δεξιότητα, κάποια άλλη αρετή, κάποια άλλη ιδιότητα. Γιατί δεν γίνεται να είναι 0-0-0. Συνήθως όταν κάτι είναι 0, κάτι άλλο είναι πολύ πιο πάνω. Όπως είναι και ένας άνθρωπος που έχει χάσει την όρασή του, για παράδειγμα, έχει πολύ οξυμένες τις υπόλοιπες αισθήσεις, για παράδειγμα την ακοή. Έτσι λοιπόν, αντίστοιχα και εσωτερικά, όταν κάτι είναι στο 0, δεν υπάρχει καθόλου, σίγουρα αυτό δημιουργεί ένα πλεόνασμα κάπου αλλού. Τι άλλο έχουμε? Γιώργος, αυτό το απαντήσαμε, αλλά σκέφτηκα κάτι διαφορετικό. Οπότε θα το δούμε πάλι. Λέει ο Γιώργος, όταν κάνεις πρακτικές κλπ. Υπάρχει περίπτωση να σου συμβαίνουν άσχημα πράγματα ή βελτιώνονται με τις πρακτικές? Εδώ λοιπόν θα δώσουμε μία άλλη απάντηση. Γιώργο, ευελπιστώ να το ακούς αυτό το βίντεο. Εδώ τι γίνεται? Αυτό εδώ το ερώτημα, μέρος του υπονοεί ότι ξέρεις κάτι, όταν βαδίζεις αυτό το δρόμο, πάει προς τα κάτω η κατρακύλα, ότι αρχίζεις και έρχεσαι σε επαφή ίσως με περίεργες ενέργειες, σου συμβαίνουν αρνητικά πράγματα. Υπάρχουν δρόμοι και δρόμοι. Όποιον δρόμο και να ακολουθήσουμε, έχει σημασία η εσωτερική μας κατάσταση. Ποια τραπό θέλουμε να ακολουθήσουμε και σε τι εσωτερική κατάσταση βρισκόμαστε. Ανάλογα λοιπόν με το τι είμαστε, τι σκεφτόμαστε, τι κάνουμε, τι ταΐζουμε το είναι μας και τι εκπέμπουμε, ανάλογα προσελκύουμε και κάποιες ενέργειες, να το πούμε έτσι, με διάφορα χρώματα, να το πούμε απλά. Άρα λοιπόν ένας άνθρωπος που έχει συνέχεια άγχος, αρνητικότητα, νεύρα, θέλει να κάνει το κακό ή τέλος πάντων δεν κάνει το καλό αλλά ολογρινιάζει, έχει συνέχεια δυσκολίες, δυσκολεύεται και δεν μπορεί να προχωρήσει, αλλά και δεν θέλει να προχωρήσει, έτσι δεν είναι ότι ζητάει βοήθεια και δεν του δίνει κάποιος, δεν θέλει να προχωρήσει, είναι σε μια τέτοια φάση. Τότε αυτός ο άνθρωπος ουσιαστικά, εάν υποθέσουμε ότι υπάρχουν αυτά που λέμε, θα μαγνητήσει κάποιες ενέργειες οι οποίες δεν θα είναι τόσο ωφέλιμες. Πολύ στο περίπου μπορούμε να πούμε και για αυτό το πονόσωμα του Eckhart Tolle, που είναι κάτι το οποίο είναι αρνητικό, έχει δημιουργηθεί από τον πόνο, από τη στεναχώρια, από τα διάφορα αρνητικά γεγονότα ανά τα έτη και είναι κάτι το οποίο αν εσύ πας να φωτιστείς, να βελτιωθείς, αυτό προφανώς δεν πρόκειται να επιβιώσει. Γιατί δεν τρέφεται από το φως και τη χαρά και όλα τα ωραία, αυτό έχει μεγαλώσει μαζί σου, το έχεις ταΐσει εσύ με όσα δύσκολα και αρνητικά έχεις περάσει, αλλά κυρίως το πώς τα έχεις μετουσιώσει μέσα σου. Άρα λοιπόν, κατά μία έννοια, όταν πάω να ακολουθήσω ένα τέτοιο δρόμο προσωπικής ανάπτυξης, αυτοβελτίωσης, πνευματικότητας και ό,τι αυτό συνεπάγεται, τότε υπάρχει περίπτωση όντως να συμβούν κάποια περίεργα πράγματα. Γιατί? Κάποιες δυσκολίες. Γιατί θα κλωτσίσει καταρχάς μόνο και μόνο το σύστημα. Δηλαδή, πέρα από το μεταφυσικό κομμάτι που άστο αυτό τελείως έξω, θα κλωτσίσει η ίδια σου η συνήθεια. Αν έχεις δηλαδή κάποιες συγκεκριμένες συνήθειες οι οποίες είναι αρνητικής φύσεως, δηλαδή σε πάνε προς τα κάτω, δεν προάγουν την υγεία σου, την υγιή σκέψη σου και όλα αυτά, προφανώς όταν πας να τις αλλάξεις, η δύναμη της συνήθειας θα σε τραβήξει πίσω, θα κλωτσίσει. Γιατί υπάρχει μέσα, έχει δημιουργηθεί μια άλλη ομοιόσταση, η οποία δεν είναι και τόσο καλή, δεν είναι τόσο υγιεινή και ωφέλιμη για εσένα. Παρ' όλα αυτά όμως, το σώμα σου, επειδή πάντα θα σε υπακούει, το έχεις μάθει, το έχεις προπονήσει να λειτουργεί κατά αυτόν τον τρόπο. Βέβαια, το πόσο θα σε πάει με αυτόν τον τρόπο, αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, μέχρι να βγάλει κάποια βλάβη, θα σε πάει προς ένα συγκεκριμένο τρόπο. Αντίστοιχα, λοιπόν, αν πας να το γυρίσεις, θα αρχίσουν να βγαίνουν διάφορα στερητικά σύνδρομα. Και στερητικά σύνδρομα δεν είναι απαραίτητα μόνο από κάποια ουσία. Στερητικά σύνδρομα, σε εισαγωγικά, μπορούμε να έχουμε όταν αλλάζουμε και τρόπο ζωής. Και άλλα πολλά. Οπότε, ναι, σε αυτή την περίπτωση μπορεί να συμβούν και άσχημα πράγματα και επίσης υπάρχουν πολλοί λόγοι που μπορούν να συμβούν άσχημα πράγματα, αλλά ο πιο σημαντικός επίσης λόγος, μαζί με αυτό που μόλις είπαμε, είναι ότι όταν αλλάζει συνειδησιακό επίπεδο, όταν σου γίνεται ένα κλικ μέσα σου, είτε αυτό λέγεται μυς, είτε αυτό λέγεται μέσα σου, μόνος σου ή μόνη σου, αν διευρύνεις τη συνειδητότητά σου κλπ., τότε αυτό που συμβαίνει είναι για να πας στα επόμενα επίπεδα, επειδή ουσιαστικά υπερπηδάς κάποιες δυσκολίες, υπερπηδάς κάποια φράγματα που έχεις εσωτερικά και πας αρκετά μπροστά,
Αυτό που συμβαίνει λοιπόν, για να διατηρήσεις εκείνο το επίπεδο, θα πρέπει να συμβούν κάποια γεγονότα πολύ πιο γρήγορα. Αυτό τώρα είναι λίγο πνευματικής φύσεως, έτσι δεν μπορούμε να το αποδείξουμε με επιστήμη. Θα πρέπει να συμβούν κάποια πράγματα αρκετά πιο γρήγορα και προφανώς αρκετά, αν όχι όλα από αυτά, θα είναι δυσκολίες, οι οποίες αυτές θα σε δυναμώσουν, θα σε ζορίζουν και θα σε κάνουν πιο έξυπνο, πιο δυνατό, πιο ανθεκτικό, προκειμένου σε πολύ μικρότερο διάστημα να μπορείς να μεταπηδήσεις σε ένα διαφορετικό επίπεδο συνείδησης και κατ' επέκταση πραγματικότητας. Οπότε, υπό αυτή την έννοια, εάν το βλέπουμε έτσι, πώς να το πω, πολύ εστιασμένα, ναι, θα συμβούν άσχημα πράγματα. Από την άλλη, εάν έχουμε τη δυνατότητα αυτά τα άσχημα πράγματα, αν είναι ας πούμε κοτρώνες, βράχια κλπ., μπορούμε να τα αποφύγουμε και μετά να τα πάρουμε και να τα κάνουμε σκαλοπάτια και να αρχίσουμε να ανεβαίνουμε εκεί που θέλουμε να πάμε, τότε αλλάζει βέβαια τελείως όλο το παιχνίδι. Αυτά νομίζω σε γενικές γραμμές όσον αφορά τις ερωτήσεις και τις απαντήσεις. Οπότε, Μιχάλη, κάτι τέτοια ας πούμε είναι και αυτά που συζητάμε στις ομάδες, και εδώ να πούμε ότι λογικά τέλη Σεπτέμβρη και αρχές Οκτώβρη θα γίνουν 2 σεμινάρια. Αυτή η ενημέρωση θα έρθει και από τα διάφορα social που μπορείτε να με βρείτε, αλλά και από το email. Εδώ να πω κάτι, όταν λαμβάνουμε ένα email, να ξέρετε όλα τα email που έχω από όλους εσάς, τα έχω από όλα τα προηγούμενα σεμινάρια των τελευταίων 3 ετών που έχετε δηλώσει συμμετοχή. Επειδή κάποιος μπορεί να μην ενδιαφέρεται πια, και αυτό είναι μια χαρά και είναι ok, θα ήθελα να παρακαλέσω το εξής. Μπορεί να μου στείλει απευθείας ένα email ότι ξέρεις κάτι, δεν με ενδιαφέρει πια, θα ήθελα να με αφαιρέσει από τη λίστα, κανένα πρόβλημα, ή όταν εμφανίζεται ένα κουμπάκι που λέει unsubscribe ή δεν θέλω να συμμετέχω άλλο, μπορεί απλά να πατήσει ότι δεν ενδιαφέρομαι πια. Αυτό γιατί το λέω, και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με μένα, έχει να κάνει και με οποιοδήποτε subscribe έχεις κάνει και έχουμε κάνει. Όταν πατάμε το κουμπί ότι είναι spam ή ότι δεν έχω υπογράψει για αυτή τη λίστα κλπ, αυτό ουσιαστικά δίνει κάποιο penalty σε αυτόν ο οποίος στέλνει τα email. Αυτό λοιπόν έχει ως αποτέλεσμα να μειώνεται σε εισαγωγικά το score αυτής της πηγής που στέλνει τα email, με αποτέλεσμα σε πολλούς συνανθρώπους μας που έχουν γραφτεί και ενδιαφέρονται για όλα αυτά τα πράγματα να μην πηγαίνει στο mailbox, να πηγαίνει στα ανεπιθύμητα. Γιατί διαβάζει το σύστημα ότι ξέρεις κάτι, αυτός ή αυτή στέλνει πράγματα τα οποία οι άνθρωποι δεν θέλουν, δεν τους ενδιαφέρουν, και κατ' επέκταση ζημιώνονται όλοι οι υπόλοιποι. Αυτό το λέω τώρα γιατί από τους 2.300 που είμαστε, αυτό το έχω παρατηρήσει 5-6 φορές. Αυτές όμως οι 5-6 φορές είναι αρκετές για να ζημιώσουν και να στερήσουν και από όλους τους υπόλοιπους αυτή την πληροφορία. Τέλος, να πούμε ότι υπάρχει αρκετά μια μεγάλη περίπτωση να ξεκινήσουμε μια ακαδημία, η οποία ουσιαστικά θα είναι 2 έτη, θα μπορεί κάποιος να παρακολουθήσει μόνο το 1 έτος, και θα είναι συνολικά 41 και 41 συναντήσεις. Όλα αυτά είναι πολύ δεμένα και αριθμολογικά και με πάρα πολλές έννοιες. Εάν τελικά μπορέσει να υλοποιηθεί το συγκεκριμένο, εννοείται θα το ανακοινώσω σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Παρ' όλα αυτά, εάν ήδη αυτό το άκουσμα σου ακούγεται ενδιαφέρον και είναι κάτι το οποίο θέλεις ενδεχομένως να παρακολουθήσεις, μπορείς να μου το στείλεις με μήνυμα είτε στα διάφορα social που μπορείς να με βρεις, είτε να μου το στείλεις με ένα email, ότι ξέρεις κάτι, άκουσα αυτό και με ενδιαφέρει, περί τίνος πρόκειται κλπ. Οπότε αυτά για την ώρα, νομίζω απαντήσαμε και όλες τις ερωτήσεις. Αν κάτι μου έχει ξεφύγει, εννοείται, μου το στέλνετε σε email και θα μπορέσουμε να το απαντήσουμε. Εύχομαι καλό υπόλοιπο καλοκαιριού για όλους και όλες, και με το καλό θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Μέχρι τότε όμως να είμαστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια.